Πήγες. Πήγα Φαντάρ, βεβαίως. Πότε? Πότε, στο 879. Πόσο χρόνο είσαι δηλαδή? 59. 59. Ναι. Τι κάνεις Τι να... Στη ζωή μου δεν έχω. Μπουζούκι παίζεις. Παίζω, παίρνω το μπουζούκι, βγαίνω στο τέτοιο, στα καφενεία βγαίνω. Και παίζεις μπουζούκι? Ναι. Ό,τι βρει ο καθένας το παίζει. 2 ευρώ, 5 ευρώ βγάζω. Εσύ μόνο μπουζούκι παίζεις? Ναι. Ναι, σκέτο ένα μπουζούκι παίρνω. Άλλο όργανο δεν παίζεις τίποτα? Όχι, δεν παίρνω. Ναι. Δεν παίζω τίποτα. Ναι. Μόναχος είσαι? Όχι, με τη γυναίκα είμαι. Ζω με τη γυναίκα. Αλλά δύσκολα τα πράγματα όπως Πού είναι η πέραμε. γυναίκα? Είναι στο σπίτι. Δουλεύει εκείνη? Κάθεται μια 110 κιλά η γυναίκα και κάθεται. Από τον ένα καναπέ στον άλλον. Ναι. Φαΐ και ξάπλα. Τι να κάνουμε, άμα δεν έχει δουλειά. Ναι, αλλά εσύ τα τάλαιρα που παίρνεις την παίρνεις και τρώει όλη την ώρα. Και η φταίει που πάχινε. Από την αρχή ήταν λίγο, αλλά την τάισα από την αρχή. Την τάιζες, Ναι, και τώρα δεν μπορώ να την ταΐσω. Τώρα επειδή έπεσε λίγο. Τώρα ξέρεις τι πρέπει να κάνεις για να χάσει? Τι πρέπει να κάνω? Πρέπει να κόψεις λίγο το φαΐ και να κάνεις περισσότερο έρωτα. Έρωτα.